παιδιά, πρέπει να κάνουμε κάτι. Καταπατάτε τα δικαιώματά μας! Παιδιά, έχω μια φανταστροφική ιδέα. Για πες. Παιδιά, από εδώ και πέρα θα το παίξουμε φίτουλες. Εγώ φίτουλας δεν το παίζω. Μου χαλάει τη μόστα. Ούτε εμείς μοιάζουμε για φίτουλες. Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Άντε, θα το κάνουμε για το καλό όλων μας. Δεν αντέχω άλλο, θα μ' αρέσει ο ένεση. Κουράγιο, κορίτσια, μην θέλω ακόμα. Μέχρι τότε θα έχω πεθάνει από υπερβολική δόση. Αντίο φάσεις, πλάκες, απουσίες, αποβολές. Γιατί, εγώ θα αντέξω, νομίζεις? Σκέτο μαρτύριο. Βρε τα λιτάκια που έγιναν άνθρωποι. Κυρία, σας έχουμε μια έκπληξη. Τι? Αποφασίσαμε ότι πρέπει να διοργανώσουμε μια εορταστική εκδήλωση προς τιμή σας. Αχ, για μένα! Μια τόσο ωραία εκδήλωση. Είμαι συγκινημένη τα μάλα. Κράτα με, θα τους ορμήξω. Έλα, ηρέμησε. Περίμενα τουλάχιστον να τελειώσουμε με αυτήν την ιστορία. Λες και μια κάμερα από το τοπικό μας κανάλι για να πείτε δημοσίως το μυστικό της επιτυχίας σας για την τόσο καλή λειτουργία του σχολείου μας. Με μεγάλη μου ευχαρίστηση. I got you. Wow, I feel nice. Ναι, γεια σας. Ινστιτούτο Καλονών. Θα ήθελα να κλείσω ένα ραντεβού για κομμωτήριο, μανικιούρ, πεντικιούρ, λιποναρόφηση, μπότοξ, απολέπιση και ό,τι άλλο χρειάζεται απαραίτητο για να αναδείξω την ομορφιά μου. Μάλιστα, ναι. Μάλιστα, κύριε Γεννάκου. Καλή σας μέρα. Πάντως δεν το περίμενα αυτό από τα σκασμένα, μα να μεταμορφωθούσε αγγελούδια. Αχ, ναι, τα χρυσά μου. Τώρα φεύγω. Έχω μια πάρα πολύ σοβαρή συνάντηση με τον νομάρχη. Ναι, κύριε Γιαννάκο. Ναι, ό,τι πείτε. Ναι, κύριε Γιαννάκο. Βέβαια. Ναι. Από εδώ και στο εξής, κυρία Παπαδημητρίου, εγώ θα δίνω τις διαταγές. Στείλατε τις επιστολές, κυρία Παπαδημητρίου. Φροντίσατε όλοι οι μαθητές να προμηθευτούν τις δηλώσεις, κυρία Παπαδημητρίου. Κυρία Παπαδημητρίου. Ξέχασα την τσάντα μου. Α, και δεν νομίζω ότι έχετε καμία δουλειά εδώ. Στο γραφείο σας. Sex a thing, you. I believe in miracles. Since you came along, you sex a thing.
ευχαριστώ. Αγαπητοί πολίτες, γονείς και μαθητές, με αφορμή αυτή την υπέροχη εορτή, θα κάνω κάποιες δηλώσεις οι οποίες αφορούν τον τρόπο διακυβέρνησης του σχολείου μας από εμένα. Όπως όλοι γνωρίζετε, η άριστη λειτουργία ενός σχολείου δεν είναι καθόλου εύκολη υπόθεση. Όμως, χάρη στην πείρα μου και τη σωστή αντίληψη της συμπεριφοράς των μαθητών, χωρίς να τους πιέζουμε, απλά μιλώντας τους Και παρακολουθώντας τους από κάμερες. ακριβώς, καταφέραμε να... Μια στιγμή. Τι συμβαίνει εδώ? Πάτε τι! Τέλος πια στο μεγάλο αδελφό. Αντί για να μας βάλει και ένα κομμωτήριο, μας βάλε κάμερες! Τραβάς ακόμα, άι χάσου κι εσύ.